Όπα. Γιατί φίλε μου, τώρα μπουμ και μπουμ. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Κοίτα. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Walk this life on a tightrope, but come on, take me higher, 'cause you and me were survivors, baby. On this island that we call home, and at the end of civilization, we got those hearts that still beat on. Γεια σας παιδιά, Gamers Gaming εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα tutorial πώς να φτιάξετε ένα Elytra Launcher. Δηλαδή πώς να αυτό το πράγμα να σας πετάει πολύ ψηλά και να τρέχετε με τα καινούργια τα Elytra που είναι στο 1,9. Τέλος πάντων. Και κοιτάξτε πώς δουλεύει. Κοιτάξτε πόσο ψηλά πάμε. Κοιτάξτε, φτάνουμε στο 500. Και λοιπόν τώρα θα σας δείξω πώς θα φτιάξετε αυτό με απλά βήματα. Μπορεί να φαίνεται δύσκολο και βαρετό, αλλά δεν είναι, πιστέψτε με. Είναι ωραίο. Εδώ κατά λάθος έχω γράψει εδώ εντάξει. Λοιπόν, αυτά εδώ μπορεί να βλέπετε ότι λαγκάρει, γιατί αυτά εδώ είναι, δεν θυμάμαι που το λέει τώρα, πόσα entities είναι, κάτι τέτοιο. Και ναι, αυτά είναι περίπου 100 βάρκες μαζί. Ένα παράδειγμα είναι ότι, κοιτάξτε, πάτε κοντά και σας πετάει μακριά. Κοιτάξτε, επειδή όταν πας κοντά, ας πούμε, δεν σε αφήνει να περάσει, αλλά στη βάρκα γίνεται να μπεις μέσα. Ας πούμε, ένα παράδειγμα είναι gravel και ένα μπλοκ, ας πούμε. Κοιτάξτε, ένα παράδειγμα είναι αυτό. Και σας πετάει έξω κάπως. Σας πετάει έξω. Φανταστείτε να είναι 1000 τέτοια. Τόσο έξω θα σας πετάξει. Αυτό γίνεται με αυτό. Κάπως. Και λοιπόν, πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, θα το φτιάξουμε. Λέω δίπλα στο άλλο εδώ. Καθίστε να φτιάξουμε το χώρο. Στην αρχή θα πάρουμε ένα μπλοκ της επιθυμίας μας. Ας πούμε τώρα θα πάρω ένα λάπις μπλοκ και θα πάρω και ένα dispenser και ένα water bucket. Water bucket. Και ένα fence. Παίρνω, ας πούμε, αυτό για τώρα, δεν ξέρω γιατί. Ναι, παίρνουμε ένα cyan και νομίζω αυτά δεν θέλουμε τίποτα άλλο για τώρα. Ωραία. Λοιπόν, μισό να κάνω time set day. Ωραία, λοιπόν, φτιάχνουμε ένα 3x3. Κολλάει πολύ επειδή είμαι εδώ. Βασικά θα πάω λίγο πιο μακριά για να μην κολλάει τώρα που το σκέφτομαι. Αν και θα κολλάει όλο στο σερβερ τώρα. Εδώ. Αυτό είναι κάτι που βρήκα και αυτό είναι κάτι που έχω κάνει σε ένα βίντεο. Spoiler! Τέλος πάντων, θα πετάμε προς τα εκεί. Προς τα εκεί που θέλετε να πετάξετε θα πρέπει να είναι τα fence έτσι. Δηλαδή να είναι 2 προς τα εκείνη την κατεύθυνση. Τέλος πάντων. Τώρα παίρνετε το cyan, βάζετε κανονικά ένα εδώ, αν θέλετε γράψετε κάτι, τέλος πάντων, και πατάτε shift και ένα εδώ, στο πλάι. Και βάζετε ένα dispenser εδώ. Και ένα water bucket εκεί πέρα, ώστε να μην φύγει με το cyan το νερό, έτσι. Τώρα παίρνετε ένα furnace και βάζετε ένα εδώ, για να μην φαίνεται αυτό το μπροστά και να φαίνεται πιο ωραίο. Μπορείτε να κάνετε αυτό. Εμένα μου αρέσει αυτό, οπότε το κάνω έτσι. Μια χαρά. Πλακία. Εντάξει, δεν πειράζει. Διορθώθηκε. Και τώρα,
Και τώρα αν θυμάμαι καλά, μισό λεπτό, πάω να δω. Παίρνουμε slime, sticky piston, ωραία, αυτά για τώρα. Εδώ, boom, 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 4. Αυτό το μπλοκ έκανα απλά για να βάλουμε το piston εδώ, μετά το κλείνουμε. Και τώρα, μετά από αυτό νομίζω βάζουμε τις βάρκες μέσα στο dispenser, όπου το κάνουμε με hoppers και γιατί το έγραψε το sheet, παίζει να είναι bug, κάτι τέτοιο, τέλος πάντων. Βάζουμε το hopper, πατάμε shift και το ενώνουμε εκεί, μετά από πάνω, εδώ, μετά εδώ και από πάνω, ορίστε. Και τώρα πρέπει να γεμίσουμε όλα αυτά και τα hoppers και τα chests με βάρκες, φίλε. Με βάρκες. Τι κάνω. Ωραία, λοιπόν, για να τα γεμίσουμε με βάρκες θα πάρω wood, τι χρώμα βάρκες, αυτές κανονικές, βασικά wood είναι αρκετά, και ένα crafting table. Γιατί δεν το γράφει το C, το πατάω. Τέλος πάντων, και θα μπω σε game mode 0 και θα το κάνω peaceful, μην μας εκτεθεί τίποτα. Εδώ βάζουμε αυτό και τώρα boom, είχα 3 stacks νομίζω, τέλος πάντων. Αν χρειαστεί θα πάρουμε από το, θα χρειαστούν. Πατάμε Q ώστε να τις πετάμε κάτω και να μην χρειάζεται να διαβάζουμε το inventory μας και μετά να το ξανακάνουμε αυτό, τη διαδικασία τέλος πάντων, γιατί κάνω λάθος. Ορίστε. Και ορίστε, λοιπόν. Και πατάμε Q όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Καλά, όχι όσο πιο γρήγορα μπορώ τώρα, αλλά μπορώ και πιο γρήγορα. Θα βάλουμε και στο άλλο chest. Δεν χωράει. Τελικά χρειαζόμασταν κι άλλο wood. Game mode 1. Γενικά χρειάζεσαι πολύ wood. Wood και wood. Πολύ wood. Ωραία, game mode. Μπαίνω σε game mode 0, γιατί αν το κάνεις από game mode 1, ακόμη και αν έχεις πράγματα επάνω σου και είναι full το inventory, θα μπουν στο inventory αλλά θα βυζιστούν. Γι' αυτό. Πόσο θέλουμε ακόμα. Ωραία, αυτό είναι λίγο, οπότε μας φτάνει αυτό. Μας φτάνει, ξέρω. Εδώ. 8 θα κάνω. Δεν μας φτάνουν. Νομίζω ότι ήθελε τέλος πάντων. Ωραία, trapdoors. Θα βάλουμε trapdoors, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω γιατί λέω συνέχεια, ξέρω εγώ. Θέλει κι άλλα. Ωραία, τέλος. Επιτέλους. Τώρα μπαίνουμε σε game mode 1. Τι? Το έγραψα λάθος. Και αυτό. Έλληνος. Ωραία. Και τώρα θα πάρουμε ένα lever. Θα το βάλουμε δίπλα από το dispenser, αφού βεβαιωθούμε ότι δεν έχουμε κάνει κάτι λάθος και έχουν γεμίσει όλα αυτά και το dispenser. Όχι!
Όχι. Γιατί. Ωραία, συνδέθηκαν. Ωραία. Σαν να μην έγινε τίποτα. Ωραία. Πιστεύω να δουλεύει. Λοιπόν, βάζουμε εδώ το lever και αρχίζουμε. Μπουμ. Αυτό θα πάρει πολύ ώρα, οπότε σας βλέπω σε λίγο. Θα σας δω σε λίγο. Είναι πολλά, αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε κι άλλα, αλλά εγώ εντάξει δεν πιστεύω ότι δεν θέλω να βάλω άλλα τώρα. Τέλος πάντων, σπάμε το lever, τα levers, αυτά ναι. Και τώρα θα μου πείτε, αφού σε εκείνο ήταν οι βάρκες εδώ, στο νερό, εδώ. Γιατί είναι εκεί πάνω, γιατί βάλαμε το sticky piston, γιατί φίλε μου, γιατί φίλε μου, τώρα μπουμ και μπουμ. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Κοίτα. Δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Δεν έπρεπε να γίνει. Λοιπόν, εκείνο το άφησα, το κατέστρεψα επειδή πραγματικά έκανα τη βλακεία που ξέχασα. Έπρεπε όπως εκείνο να βάλεις, ξέχασα να το πω, μόλις φτιάξεις αυτό με το slime ball, βάζεις ένα glass pane εδώ, ένα μπροστά από τα φέρνεις και μετά στο πάνω μέρος βάζεις ένα slab μπροστά από τα pane, τα δύο έτσι, και μετά πάνω από τα pane, πάνω από το δεξιά και το αριστερά pane, 3 blocks glass και πάνω από το κεντρικό slab άλλα 3 glass. Και τώρα είμαι στο στάδιο όπου boom και αυτό. Τώρα δεν θυμάμαι αν νομίζω αφήνουμε αυτό και σπάμε αυτό. Ωραία, τέλος πάντων. Κάτσε να δω. Ωραία, το αφήνουμε αυτό, μια χαρά. Τέλος πάντων, εδώ τώρα που τελείωσε αυτό, κάτσε να δω πως έχω ξεχάσει τίποτα, όχι, πιστεύω είναι όλα απόπα. Τώρα βάζουμε ό,τι μπλοκ θέλουμε, εδώ, boom, όχι 2 blocks μπερδεύτηκα, και και ladders στο μπροστά μέρος εδώ 2, μετά εδώ σνικάρουμε, boom και boom, και ακόμη και αν σας φαίνεται πώς να το πω, ακόμη και αν δεν το πιστεύετε, με αυτή την κίνηση τελειώσαμε. Τώρα σβήνουμε όλο το inventory, πατάμε τα Elite Run και θα είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε. Επίσης κάτι που ξέχασα να πω, πολλές φορές τα launchers μπορεί να σκοτωθείς χάρη σε αυτά. Γι' αυτό. Boom! Έκανα βλακεία. Έκανα βλακεία. Πρέπει να αφαιρέσω όλη την άμμο τώρα. Το ξέχασα τελείως. Πάσω. Ωραία. Κοίταγα προς τα πάνω. Γιατί φτάσαμε μόνο στη 200? Επειδή δεν πρέπει να κοιτάς προς τα πάνω.
Λοιπόν, αν το είχα κάνει, βασικά όχι, αν δεν υπήρχε αυτή η άμμος, θα έφτανα ακόμη περισσότερο. Ελπίζω πάντως να σας άρεσε το tutorial. Αφήστε ένα like, κάντε ένα subscribe αν θέλετε να ενημερώνεστε για άλλα βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Επίσης τώρα φτάσαμε 500 blocks, ok, μια χαρά. Πάμε κάτω γρήγορα. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά, Big Gamers Gang εδώ. Γεια σας!